Τέρο, εάν μιλήσατε με τον Υπουργό Πάντοβαν για τις δαπάνες σε σχέση με τις διμερείς σχέσεις, γιατί ξέρω ότι αυτό δεν έβρισκε τον ατζέντα του Eurogroup. Τώρα, για τον πρόεδρο του Eurogroup, θα ήθελα να γνωρίζω αν έχετε κάποια γνώμη σχετικά με το γεγονός ότι η Ιταλία θα ήθελε περισσότερη ευελιξία για τις επιπλέον δαπάνες, για τα επιπλέον κόστη που πρέπει να υπομειστεί μετά τα ζητήματα των σεισμών και των φυσικών καταστροφών. Ένα πρόβλημα που είναι συνεχές για την Ιταλία. Ευχαριστώ. Πρώτος εγώ λέτε. Μάλιστα. Ωραία. Νομίζω ότι οι συζητήσεις μεταξύ Επιτροπής και Ιταλίας βρίσκονται σε εξέλιξη. Νομίζω ότι η Κομισιόν συνέγραψε μια επιστολή ζητώντας περισσότερες προσπάθειες από την Ιταλία. Ένα κομμάτι αυτών των συνομιλιών υπάρχει ήδη, ίσως να υπάρχουν πλέον αιτήματα για ευελιξία, δεν το γνωρίζω αυτό, αλλά δεν είμαι σίγουρος τι εννοείται. Είναι πιο πρακτικό αν ο Επίτροπος μας πει ακριβώς πού βρίσκεται η Επιτροπή ως προς αυτό. Πρώτα απ' όλα, θα ήθελα να πω ότι η Επιτροπή φυσικά είναι στο πλευρό της Ιταλίας σε μια περίοδο που λαμβάνουν χώρα πολλοί σεισμοί. Σε σχέση τώρα με την ευελιξία στην οποία αναφερθήκατε, ήδη επιδείξαμε την απαραίτητη ευελιξία και το συνέβη δίνοντας ευελιξία προς την Ιταλία σε σχέση με την εξέταση του σχεδίου προϋπολογισμού. Κάποια από αυτά τα στοιχεία ήταν άπαξ και σχετίζονται με συγκεκριμένα γεγονότα. Κάποια άλλα στοιχεία ήταν δομικά, διότι είδαμε ότι υπάρχουν επαναλήψεις φυσικά αυτών των φαινομένων και τούτο θα πρέπει να λαμβάνεται πάντοτε υπόψη προφανώς. Αυτή η προσέγγιση θα είναι η δική μας οπτική γωνία κάθε φορά που επαναλαμβάνεται κάποια φυσική καταστροφή, ένα σεισμός, ένα παραδείγμα, και πάντοτε είμαστε ανοιχτοί στην εξέταση μιας κατάστασης με θετικό πνεύμα λόγω της ιδιαίτερης φύσης αυτού του ζητήματος και λόγω του γεγονότος ότι όλοι μας αισθανόμαστε αλληλέγγυη προς τον Ιταλικό λαό, ο οποίος ταλανίζεται από αυτά τα φαινόμενα. Φυσικά, οι σκέψεις μας είναι μαζί με εκείνους που έχασαν τη ζωή τους και στην περίφημη φαινοστιβάδα την προηγούμενη εβδομάδα. Αυτό είναι το πλαίσιο. Δεν είχαμε μια συγκεκριμένη συζήτηση επ' αυτού σε διμερές επίπεδο με τον Υπουργό Παντοβάν, αλλά πάντοτε έχουμε έναν διάβλο επικοινωνίας ανοιχτό με την Ιταλία με θετικό πνεύμα. Ευχαριστώ. Thank you, Alex Pagan from Agence France-Presse. Από την Agence France έχω ένα ερώτημα τόσο για τον κύριο Dijsselbloem όσο και για τον κύριο Moscovici. Κύριε Dijsselbloem, σήμερα είπατε ότι με την έλευση του κυρίου Τραμπ και λόγω της διπλωματικής αστάθειας που έχει δημιουργηθεί, η Ευρώπη είναι πια μόνη της. Και ίσως αυτό είναι καλό. Αναρωτιέμαι λοιπόν, γιατί αυτό δεν μπορεί να εφαρμοστεί και σε ένα πρόγραμμα bail-out για την Ελλάδα. Γιατί δεν μπορεί να υπάρξει δηλαδή ένα πρόγραμμα διάθρωση για την Ελλάδα χωρίς το Διεθνές Ευρωπαϊκό Ταμείο. Και ίσως η Ευρώπη θα πρέπει να διαχειρίζεται μόνη της τα δικά της προγράμματα χωρίς το Δέλτα Νιτάφ. Δώστε μας ένα λόγο γι' αυτό, παρακαλώ. Γιατί δεν μπορούμε να τα καταφέρουμε χωρίς το Δέλτα Νιτάφ. Και ίσως ο κ. Μοσκοβισί μπορεί να μας απαντήσει και γι' αυτό. Εκτιμώ, και αυτή είναι η προσωπική μου άποψη, για το μέλλον θα μπορούσα πράγματι, αν υπάρχουν μάλλον μελλοντικά προγράμματα, θα μπορούσα να είναι χωρίς το Δέλτα Νιτάφ. Όμως για αυτό το πρόγραμμα, το Δέλτα Νιτάφ ήταν εδώ από την αρχή και έχει πολλή τεχνογνωσία για το τι συμβαίνει στην Ελλάδα και η δική του συνεισφορά σε επίπεδο τεχνογνωσίας αλλά και σε επίπεδο δημοσιονομικού πλαισίου είναι κάτι που εκτιμούμε πάρα πολύ. Υπάρχουν επίσης κάποια κράτη-μέλη τα οποία οπωσδήποτε επιθυμούσαν τη συμμετοχή του Δέλτα Νιτάφ σε αυτό το πρόγραμμα. Άρα αυτό δεν είναι διαπραγματεύσιμο επί του παρόντος. Για το μέλλον, βεβαίως, μπορώ να δω ότι υπάρχει τεχνογνωσία του ESM, ο οποίος ήδη έχει εμπλακεί και σε αυτό το πρόγραμμα, ότι αν υπάρχουν μελλοντικά προγράμματα, ομιγέννητο, θα υπάρχουν και αντίστοιχες προσπάθειες μόνο σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Συμμερίζομαι πλήρως τις θέσεις του Γερούν και νομίζω ότι η παρουσία του Δέλτα Νιτάφ σε αυτή τη διαδικασία ενθαρρύνει την αξιοπιστία
της όλης προσέγγισης και νομίζω ότι όλοι μας εργαζόμαστε στο ίδιο πλαίσιο και είμαστε έτοιμοι να το πράξουμε σύμφωνο πλήρως με όσα υπογερούν. Jim Brunsden from the Financial Times. Από τις Financial Times. Ανησυχείτε για μια αστάθεια στο ελληνικό πρόγραμμα αν αυτή η αβεβαιότητα συνεχιστεί σε σχέση με τη δεύτερη αξιολόγηση και τη συμμετοχή του ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ? Και ρεαλιστικά μιλώντας, ποιο παράθυρο ευκαιρίας βλέπετε πριν τα πράγματα φτάσουν στο μη περαιτέρω? Ήδη φτάσατε δύο ερωτήσεις, θα σταματήσω εδώ. Όχι, η δεύτερη ερώτηση είναι πιο καλή, επιτρέψτε μου. Α, είναι καλή, ε. Για να την ακούσω. Η τρίτη ερώτηση, την τρίτη που θα κάνετε, λέτε δεύτερη. Ναι, είναι η δημιουργική λογιστική. Η ευρωπαϊκή θεσμή είναι πολύ καλή στη δημιουργική λογιστική. Λοιπόν, για να κάνω την ερώτηση. Εσείς είπατε ότι έχετε δικές σας απόψεις, αλλά τι συμβαίνει με την επίσημη άποψη σχετικά με τη συμμετοχή του ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ? Η τελευταία ερώτηση, ναι, είναι εύκολη, δεν θα αλλάξει αυτή η άποψη ούτε σε επίσημο επίπεδο. Το ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ είναι απαραίτητο. Αυτό είναι σαφές. Σε σχέση τώρα με την πρόοδο του προγράμματος. Όπως πάντα, σε διαφορετικές αξιολογήσεις υπάρχουν κάποια προαπαιτούμενα τα οποία πρέπει να υπάρξουν. Φαίνεται ότι υπάρχει μια πλήρη ευθυγράμμιση σε σχέση με τα όσα θα κάνουμε μελλοντικά. Και επίσης, πάντοτε υπάρχουν τα τελευταία εκκρεμή ζητήματα που είναι τα πιο δύσκολα. Το έχουμε βιώσει στο παρελθόν. Δεν σημαίνει αυτό ότι δεν έχει γίνει τίποτα. Δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει πρόοδος φυσικά, διότι πολλή εργασία έχει ήδη επιτευχθεί. Αλλά πάντοτε τα τελευταία χιλιόμετρα, τα τελευταία μέτρα μάλλον ενός μαραθωνίου είναι τα πιο δύσκολα. Το ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ πάντοτε είχαν μια πολύ επικοδομητική συνεργασία και είπαν: θα μείνουμε με εσάς, θα σας βοηθήσουμε στις διαπραγματεύσεις, να σχεδιάσετε τις μεταρρυθμίσεις που νομίζουμε εμείς ότι είναι απαραίτητες. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό, όπως εμείς το κατανοούμε. Αυτή τη στιγμή αυτό ολοκληρωθεί και υπάρχει κάτι αξιόπιστο, τότε θα αποφανθεί πιο επίσημα και το Διοικητικό Συμβούλιο του ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ. Νομίζω ότι το ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ έχει συμβάλει στη σταθεροποίηση του προγράμματος και στη σωστή διεξαγωγή του προγράμματος. Φυσικά θέλουμε να κινηθούν όλα αυτά το ταχύτερο δυνατό. Από τη Wall Street Journal, ένα ερώτημα επίσης σχετικά με την Ελλάδα. Το πρώτο ερώτημα, μάλλον. Θα μπορούσατε λίγο να αναφερθείτε στα εκκρεμή ζητήματα τα οποία πρέπει να ολοκληρωθούν και η νομοθέτηση τώρα δημοσιονομικών μέτρων για το 2019 και 20 είναι μεταξύ αυτών των εκκρεμών ζητημάτων, έτσι ώστε να ολοκληρωθεί η δεύτερη αξιολόγηση? Δεδομένου ότι μιλήσατε για δημοσιονομική επίδοση της Ελλάδας το προηγούμενο έτος, νομίζω ότι είναι δίκαιο να ζητήσετε από αυτή τη χώρα να νομοθετήσει ξανά μέτρα για το 2019 και το 2020. Αυτό βρίσκεται στο κέντρο της συζήτησης. Υπάρχει φυσικά μια κλητική επίδοση για το 2016. Θέλουμε να δούμε αν αυτό ήταν δομική φύση ή όχι και να δούμε το αν η Ελλάδα θα έχει αποτελέσματα για το 2018 και τα επόμενα χρόνια. Το δεύτερο ζήτημα φυσικά σχετίζεται με το βάθος των μεταρρυθμίσεων. Επίσης ζητάμε για την αγορά εργασίας, για το φορολογικό σύστημα και το συνταξιοδοτικό σύστημα. Τα θέματα είναι αυτά τα οποία εσείς ταυτοποιήσατε, πώς αυτά μπορούν να συνδυαστούν και πώς μπορούμε να βρούμε μια ισορροπία μεταξύ των διαφορετικών θέσεων. Αυτές τις απαντήσεις θέλαμε να βρούμε σήμερα. Γεια σας. Ήθελα να θέσω ένα ερώτημα. Αυτή η επικοδομητική συνεργασία με το ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ, πώς συνδυάζεται με τις διαρροές και με το άρθρο 4 για την Ελλάδα, το οποίο αναφέρεται σε μη βιώσιμο χρέος, το οποίο δεν είναι διαπραγματεύσιμο, και σε όλες αυτές τις φήμες που μιλούν για ένα χρέος το οποίο δεν μπορεί να συζητηθεί, διότι υπάρχει μια αίσθηση ή περισσότερα μέτρα ή φεύγουμε από το ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ. Πώς συνδυάζονται όλα αυτά τα μέτρα? Υπάρχει παραπληροφόρηση? Τι ακριβώς συμβαίνει? Όχι, νομίζω ότι το ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ ήταν πολύ σαφές σε σχέση με τις δικές του θέσεις. Θέλουν ένα πακέτο μέτρων το οποίο θα είναι αξιόπιστο. Θέλουν μια δημοσιονομική πορεία η οποία θα είναι εφικτή και μια οικονομικά βιώσιμη πορεία. Θέλουν το χρέος να είναι βιώσιμο. Σε σχέση με το χρέος τώρα, εμείς έχουμε θέσει ένα πακέτο μέτρων τον προηγούμενο Μάιο, το οποίο τώρα εφαρμόζεται. Το δεύτερο κομμάτι θα είναι διαθέσιμο στο τέλος του προγράμματος και τότε θα αποφασίσουμε σε ποιο βαθμό χρειάζεται. Δηλαδή, τι ακριβώς θα πρέπει να γίνει σε σχέση με την ελάφρυνση του χρέους. Όμως έχουμε δεσμευτεί γι' αυτό. Τώρα,
πρέπει να πω ότι το Δέλτα Νιτάφ είχε πάντοτε μια συμπαγή θέση και ήταν ανέκαθεν δίκαιο. Μπορούμε να συζητούμε για το εάν αυτά που συζητούμε τώρα είναι επαρκή για τα δημοσιονομικά μέτρα, αν αυτά τα δημοσιονομικά μέτρα είναι επαρκή συν το χρόνο. Αυτή η συζήτηση είναι εν εξελίξη. Αλλά το Δέλτα Νιτάφ, πρέπει να πω, ήταν πάντοτε δίκαιο και επικοδομητικό. Νίκος Χρυσολεράς, Bloomberg News. Από το Bloomberg, δύο ερωτήματα. Πρώτο ερώτημα για την Πορτογαλία. Υπήρχε μια αναλυτική άραγε συζήτηση για την αύξηση των δεκαετών ομολόγων στην Πορτογαλία και υπάρχει ένα σχέδιο απόδοσης εάν συνεχιστεί η άνοδος των δεκαετών ομολόγων. Για την Ελλάδα, επίσης αναφέρατε τα βραχυπρόθεσμα μέτρα χρέους τα οποία ήδη έχουν αρχίσει να εφαρμόζονται. Είχατε κάποια ανατροφοδότηση από το Βέλγιο σχετικά με τον αντίκτυπο αυτών των μέτρων, εάν θα αλλοιώσουν, αν θα αλλάξουν την πορεία της Ελλάδος και αν θα επαρκούν για την συνέχιση συμμετοχή του Δέλτα Νιτάφ στο πρόγραμμα? Τώρα, σε σχέση με το δεύτερο, ο Κλάους θα ήταν καταλληλότερος να απαντήσει. Σε σχέση με το πρώτο, όχι, δεν υπήρξε αναλυτική συζήτηση σχετικά με τις αγορές και την εμπιστοσύνη που δείχνουν οι αγορές προς την Πορτογαλία. Λάβαμε υπόψη ότι υπάρχει ένα ευμετάβλητο κλίμα, ένα σταθές κλίμα στην αγορά και αυτό υπογραμμίζει την ανάγκη να υπάρξει μια όθηση των μεταρρυθμίσεων στην Πορτογαλία. Έχουν ήδη πει οι Πορτογάλοι φίλοι μας ότι είναι δεσμευμένοι ως προς αυτό και θα λάβουν περισσότερα βήματα στην ενδυνάμωση του τραπεζικού συστήματος. Εκτιμώ ότι λαμβάνουν σωστές δράσεις και πιστεύω ότι η κατάσταση είναι θετική. Τα σημάδια που έρχονται από την αγορά υπογραμμίζουν ότι θα πρέπει να εργαστούν πιο πολύ προς αυτή την κατεύθυνση και ως προς αυτό το σκοπό. Γενικά μιλώντας, το συζητήσαμε, αλλά όχι αναλυτικά. Θα ήθελα να προσθέσω ότι συμμερίζομαι πλήρως ότι εμείς αναλύσαμε την κατάσταση έχοντας το βλέμμα μας έναν επικοδομητικό διάλογο, λαμβάνοντας υπόψη συγκεκριμένες δεσμεύσεις που αναλήφθηκαν από τους αντίστοιχους συναδέλφους, από τους Πορτογάλους συναδέλφους, τους οποίους συνάντησα σε διμερείς συναντήσεις σήμερα το μεσημέρι. Τώρα, σε σχέση με το χρέος, το Δέλτα Νιτάφ είναι πλήρως ενημερωμένο και ανέφερα προηγουμένως τους αριθμούς. Συν το χρόνο, αυτά τα βραχυπρόθεσμα μέτρα θα υπάρξουν, αλλά τα πάντα εξαρτώνται από την κατάσταση των αγορών. Όπως βλέπουν τα πράγματα σήμερα, θα μειώσουμε κατά 20% κατά 20% μονάδες, το λόγο του χρέους σε σχέση με το ΑΕΠ, αυτό είναι σημαντικό, αλλά για να είμαι δίκαιος, δεν πιστεύω ότι αυτό θα είναι επαρκές για το Δέλτα Νιτάφ σήμερα. Να πούν δηλαδή ότι κάναμε τα πάντα και ότι δεν χρειάζονται άλλα μέτρα. Δεν νομίζω ότι συμμερίζονται αυτήν την άποψη, αλλά είναι πλήρως ενήμεροι για τα γεγονότα και θα το λάβουν υπόψη στη δική τους ανάλυση χρέους την οποία θα κάνουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ από το Ισπανικό ραδιόφωνο. Υπάρχει στις μέρες μας η έλευση της κυβέρνησης Τραμπ στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και είπατε κάποια πράγματα για την Ελλάδα. Θα ήθελα να ρωτήσω, βλέπετε ένα νέο προστατευτισμό στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής? Θα υπάρχει αντίκτυπος για την Ευρώπη? Και ποια αντίμετρα θα λάβετε εσείς προς αυτό? Κάθε κράτος πώς θα κινηθεί απέναντι σε αυτή τη νέα πραγματικότητα? Όχι, είχαμε μια γενική συζήτηση σχετικά με τους διεθνείς κινδύνους και για την Ευρώπη αλλά και για το ευρώ. Αυτό μας οδήγησε σε κάτι για το οποίο μίλησαν πολλοί υπουργοί, δηλαδή μια θέση η οποία είναι η εξής. Δεν ασκούμε προστατευτισμό. Εμείς στην Ευρώπη θέλουμε ένα ελεύθερο εμπόριο. Φυσικά, πάντοτε υιοθετούμε τις ευρωπαϊκές αξίες, την προστασία των θέσεων εργασίας, του περιβάλλοντος κτλ. Αλλά ναι, ελεύθερο εμπόριο. Και υπάρχουν πολλές ευκαιρίες εκεί έξω. Η Επιτροπή εργάζεται επί διαφορετικών συμφωνιών ελεύθερου εμπορίου ανά τον κόσμο. Στην Ασία, με παραδείγματι, αλλά και αλλού.
Υπάρχουν πιθανότητες για τη Λατινική Αμερική. Υπάρχουν εμπορικές σχέσεις με τη Λατινική Αμερική και αυτή τη στιγμή στις σχέσεις μεταξύ Λατινικής Αμερικής και ΗΠΑ φαίνονται τεταμένες. Υπάρχουν ευκαιρίες και πιστεύω ότι εμείς θα πρέπει ως Ευρώπη να κινηθούμε προς αυτές τις αγορές και να τους πούμε θέλουμε να εργαστούμε μαζί. Εμείς πιστεύουμε σε δίκαιες συμφωνίες εμπορίου και ας το καταφέρουμε μαζί. Αυτή είναι η ατμόσφαιρα και έτσι είχαμε έναν διάλογο σήμερα. Και σε σχέση πάντοτε και με τη νέα αμερικανική πραγματικότητα. Μιγκέλ Σάντσεθ από την Ισπανία. Έχω κάποιες ερωτήσεις. Πρώτον, κύριε Ντάσελμπλουμ, θα ήθελα να σας ρωτήσω για το δικό σας μέλλον. Υπάρχουν εκλογές στην Ολλανδία το Μάρτιο. Θα ήθελα να ξέρω εάν εσείς θα συνεχίσετε ως πρόεδρος του Eurogroup. Αν θα συνεχίζετε να είστε πρόεδρος του Eurogroup, αν δεν είστε πλέον υπουργός οικονομικών. Μπορείτε να απαντήσετε και από νομική σκοπιά. Είναι ένα άτομο που δεν είναι υπουργός να είναι πρόεδρος του Eurogroup? Και δεύτερη ερώτηση. Διάβασα τη δήλωσή σας για την Ισπανία και είπατε ότι τα μέτρα που έλαβε η Ισπανική κυβέρνηση είναι πολύ ενθαρρυντικά. Έχουμε όλα αυτά φυσικά κατά νου, αλλά η Ευρωπαϊκή Επιτροπή επίσης λέει ότι η Ισπανία έχει συμμορφωθεί πλήρως. Θεωρείτε ωστόσο ότι πρέπει να λάβουμε περισσότερα μέτρα? Κυρίες και κύριοι, παρακολουθούμε τη συνέντευξη τύπου μετά την ολοκλήρωση του Eurogroup από τον Πιέρ Μοσκοβισί, τον εικονιζόμενο Γερού Ντάισεμπλουμ και τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Στήριξης, τον κύριο Κλάους Ρέγκλινγκ. Συνοψίζουμε πάρα πολύ.